Λοιπόν, αυτό το κομμάτι είναι αφιερωμένο σε όσους δεν έχουν δεκάρα. Τους ξέρουν και με ξέρουνε. Λοιπόν, είναι αφιερωμένο. Δεν παίζει φράγκο. Ξα-νο να βρω τρόπους να βγω. Δεν παίζει φράγκο. Ξα-νο να βρω τρόπους να βγω. Το φόλημα διανώ, ψάχνω τρόπους να βγω. Υπάρχει πρόβλημα μεγάλο ή σοβαρό. Πλησιάζει πρώτη του μηνός, μαζί πανικός. Τρέχω και δεν φτάνω, άρα πούστη τι θα κάνω, τι θα γίνει. Δεκάρα δεν μου έχει μείνει. Είμαι σαν με ένα καρβούνα μαλάκα, έχω ξεμείνει. Θα μου πέσουν τα μαλλιά και θα βάλω περουκίνι. Πίνω ό,τι βρω από τζακέ ως μαρτίνι. Θα γίνω θέση. Στα χρονικά πρώτη φορά μου συμβαίνει να είμαι σε τέτοια θέση. Πουλάω ένα στέρεο με ηχεία μαζί. Στην τελική, άντε να σκοτώσω το PC. Έχω και ένα DVD, το δίνω στη μισή τιμή. Αχρησιμοποιητό, είναι ακόμα στο κουτί. Τα προσπέκτους και η εγγύηση είναι επίσης εκεί. Αγόρασε το μόνο για την υποστήριξη. Δεν παίζει φράγκο. Ψάχνω να βρω τρόπους να βγω. Δεν παίζει φράγκο. Ψάχνω να βρω τρόπους να βγω. Τι λες να παίξω κανένα λότο? Χαμένα λεφτά. Μήπως να πάρω δανεικά? Χρωστάω πολλά. Μήπως να αρχίσω τα παλιά? Δεν είμαι γι' αυτά. Την τελευταία φορά μαλάκα μου τη γλίτωσα στην άκρη. Πώς να κλέψω καμιά τράπεζα? Αυτά είναι χοντρά και δεν σε πάνε πουθενά. Πιο καλά να αρχίσω να πουλά ναρκωτικά. Σώνει και καλά να μπλεχτώ με τη βρωμιά. Δεν μπορεί, πρέπει να υπάρχει κάποια λογική. Όμορφα και ωραία για να βγάλουμε χαρτί. Δεν ζητάω πολλά, 300 euro για την τράπεζα, αλλά τόσα για τον νίκη. Για να βγω από το μανίκι. Νιώθω πως στην χώρα των θαυμάτων η αλήκη. Το σύστημα είναι η φάκα και ο τάκης στο ποντίκι. Φρίκι, μου φαίνεται θα φύγω από τη χώρα. Να πάω στην Ευρώπη και μετά στην Αφρική. 1, 2, 3 και δεν παίζει φράγκο. Ψάχνω να βρω τρόπους να βρω. Δεν παίζει φράγκο. Ψάχνω να βρω τρόπους να βγω. Δεν παίζει φράγκο. Ψάχνω να βρω τρόπους να βγω. Δεν παίζει.